Κυρίου είναι ευλογημένος από του νυν και ως του αιώνος. Το Ιερό Ευαγγέλιο που ακούσαμε σήμερα, αγαπητοί αδελφοί μου, χριστιανοί, είναι ένας χρυσός κανόνας, ο οποίος φτιάχνει μια τέλεια κοινωνία. Και πώς γίνεται τέλεια κοινωνία? Με την αγάπη. 5 φορές ακούσαμε σήμερα στη μικρή Ευαγγελική περικοπή το ρήμα αγαπώ. Αγαπάτε, μας είπε σήμερα ο Κύριος στο Ευαγγέλιο, αγαπάτε όλους και όχι μόνο εκείνους από τους οποίους ελπίζετε να πάρετε απολαβή και ανταμοιβή. Οι χριστιανοί λοιπόν προφανώς πρέπει να ζούμε με αγάπη, μας είπε το Ευαγγέλιο σήμερα. Γιατί έχουμε μία πίστη, γιατί αποτελούμε όλοι μία εκκλησία. Και τι είναι η εκκλησία? Είναι μία οικογένεια. Η οικογένεια των παιδιών του Θεού, που πρέπει σαν αδέλφια να είμαστε αγαπημένα αδέλφια. Η εκκλησία είναι σώμα ιερό και όλοι είμαστε μέλη του σώματος αυτού. Τι θα πείτε, αδελφοί, για κάποιον να πάρει ένα ξύφος και να χτυπάει το σώμα του? Θα πούμε αυτό είναι τρέλα. Και πραγματικά είναι ακατανόητο να μισούνται οι χριστιανοί μεταξύ τους, που ο ένας πρέπει να νιώθει πολύ στενά δεμένος με τον άλλον, σαν μέλη του ιδίου σώματος. Ο άλλος δεν είναι ξένος ο αδελφός μας, αλλά είναι αδελφός μας. Έχουμε με αυτόν τον ίδιο Πατέρα, τον Θεό. Έχουμε την ίδια μητέρα, την Εκκλησία. Τρεφόμαστε με την ίδια τροφή, με το σώμα και το αίμα του Χριστού. Τον άλλο, τους ανθρώπους που συναντάμε καθημερινά, πρέπει να τους βλέπουμε σαν αδελφούς μας, σαν εικόνες Χριστού, σαν μέλη του σώματος του Χριστού, που λέγεται Εκκλησία. Πώς λοιπόν να μην τους αγαπάμε? Πρέπει, αδελφοί μου, να ζούμε με αγάπη οι χριστιανοί και όχι με κακία. Γιατί με την αγάπη βιώνουμε την Αγία Τριάδα, τον Θεό μας. Τα 3 πρόσωπα της Αγίας Τριάδος περιχωρούνται μεταξύ τους, όπως το λένε οι θεολόγοι της Εκκλησίας. Το ένα δηλαδή πρόσωπο είναι μέσα στο άλλο. Θυμηθείτε τον λόγο του Κυρίου μας που είπε στον Φίλιππο, «Εγώ εν το Πατρί και ο Πατήρ εν εμεί εστί». Έτσι πρέπει να είμαστε και εμείς οι χριστιανοί, ενωμένοι, αγαπημένοι, ο ένας με κατανόηση μέσα στον άλλον, σαν την Αγία Τριάδα που πιστεύουμε και λατρεύουμε. Γι' αυτό και ο Κύριος μας την ενότητα των χριστιανών την ανοίγαγε στην ενότητα των προσώπων της Αγίας Τριάδος. Στην αρχιερατική του προσευχή ο Χριστός μας παρακάλεσε τον Πατέρα του και είπε, «Όσοι θα πιστεύουν σε Αυτόν, τον Πατέρα μου, να είναι όλοι ένα, καθώς Συ Πατέρα είπε, είσαι σε μένα και εγώ σε σένα». Με τη μεταξύ μας αγάπη λοιπόν, αγαπητοί μου αδελφοί, λατρεύουμε σωστά και ζούμε δυνατά την Αγία Τριάδα. Είναι ακατανόητο, είναι αντιφατικό και αφύσικο να λέμε ότι πιστεύουμε τριάδα ομοούσιων και ακόριστων και εμείς οι χριστιανοί να είμαστε χωρισμένοι και διαιρεμένοι μεταξύ μας. Γι' αυτό και στη Θεία Λειτουργία ακούμε πρώτα το κέλευσμα «Αγαπήσουμε αλλήλους», για να ομολογήσουμε μετά εν ομονία Πατέρα Υιόν και Άγιο Πνεύμα, τριάδα ομοούσιων και ακόριστων. Στη Θεία Λειτουργία λοιπόν, που σας μνημόνευσα τώρα προλίγου, ζούμε την αγάπη. Γιατί δεν προσευχόμαστε μόνο για τον εαυτό μας, στη Θεία Λειτουργία, αλλά με αγάπη επεκτείνουμε την προσευχή μας και στους άλλους αδελφούς μας. Προσευχόμαστε για όλους τους αδελφούς μας, στη Θεία Λειτουργία, τους πλησίων μας και τους μακράν, υπέρ πλεόντων, νοσούντων, καπνόντων, εχμαλώτων, υπέρ της πόλεως κόπης ταύτης, υπέρ του σύμπαντος κόσμου, όλο τον κόσμο τον αγκαλιάζουμε στη Θεία Λειτουργία με τα αιτήματά μας μέσα στη Θεία Λειτουργία. Παλαιότερα στη Θεία Λειτουργία εκφράζαμε πιο παραστατικά την αγάπη μας με τον ασπασμό που έδιναν όλοι οι χριστιανοί μεταξύ τους στο κέλευσμα «Αγαπήσουμε αλλήλους», ασπάζονταν όλοι οι χριστιανοί παλαιότερα. Και με τον ασπασμό αυτόν δήλωναν οι χριστιανοί την ενότητά τους, ότι γίνονταν ένα. Δήλωναν τη δική τους περιχώρηση, ότι ο ένας ανήκει στον άλλον και ότι έχουν αγάπη μεταξύ τους. Όποιος έφτασε την αγάπη
αδελφοί μου αγαπητοί, έφτασε τον Θεό. Γιατί ο Θεός είναι αγάπη. Ακούτε λόγια του Ευαγγελιστού Ιωάννου, του Θεολόγου, που τον είπαν Ευαγγελιστή της αγάπης. Τι έλεγε ο Άγιος Ευαγγελιστής Ιωάννης? Έλεγε, αγαπητοί, ας αγαπάμε ο ένας τον άλλον, γιατί η αγάπη είναι από τον Θεό. Και όποιος αγαπάει έχει γεννηθεί από τον Θεό και ξέρει τον Θεό και γνώρισε τον Θεό. Όποιος όμως δεν αγαπάει, δεν γνώρισε τον Θεό, γιατί ο Θεός είναι αγάπη. Έτσι λοιπόν, να ζούμε κι εμείς μεταξύ μας με αγάπη και να είμαστε αγαπημένοι όλοι μας. Αμήν. Κύριε δεηθούμε. Ευλογία Κυρίου και έλουσε δε θυμάστη αυτού θεία χάρτη.